Καλημέρα! Σήμερα, μιας και έχω χρόνο, έχω πάει τη μικρή στο βρεφικό από νωρίς, λέω να σας κάνω ένα βιντεάκι, το οποίο θα είναι Get Ready With Me. Θα μετατρέψουμε έτσι αυτό το τελείως ατιμέλωτο look που βλέπετε σε ένα τελείως διαφορετικό full glam look με έντονες σκιές, έντονο μακιγιάζ. Βλέπετε έχω αρκετά σπυράκια, έχω από έρπη εδώ πέρα πληγή. Θα βάλουμε τέλος πάντων έντονο μακιγιάζ να τα καλύψουμε αυτά. Να ετοιμαστούμε. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν αυτό το Get Ready With Me. Αρχικά θα πιάσω λίγο τα μαλλιά μου πάνω, να μην με ενοχλούν με ένα λαστιχάκι. Τώρα το πιάνω όπως να είναι. Και θα ξεκινήσουμε. Λοιπόν, εγώ λέω αρχικά να βάλουμε λίγο concealer. Εγώ θα χρησιμοποιήσω τη Moi το Pro Base Concealer. Θα τοποθετήσω εδώ που πάει να βγει ένα σπυρί, βλέπω, έχει φουσκώσει. Εδώ που έχω σπυρί, το οποίο το είχα σπάσει και έκανε πληγή. Εδώ που έχω σημάδι. Εδώ. Σε όλα τα σημεία που έχω σπυράκια. Και θα τοποθετήσω και κάτω από το μάτι. Δεν ξεκινάω πάντα από το concealer, η αλήθεια είναι. Κάποιες φορές ξεκινάω από τα φρύδια, αλλά σήμερα λέω να ξεκινήσω από το concealer. Με το concealer. Θα το αφήσω λίγο, γιατί έχω παρατηρήσει ότι το συγκεκριμένο concealer δρά καλύτερα όταν το αφήνεις για λίγη ώρα πάνω στο δέρμα. Οπότε το αφήνω να δράσει και παράλληλα θα πάω να κάνω τα φρυδάκια μου. Για τα φρύδια της Ingrid Cosmetics, εγώ χρησιμοποιώ το Deep Brown. Έχει από τη μία πλευρά βουρτσάκι και από την άλλη πλευρά είναι το μολυβάκι. Θα χτενίσουμε τα φρυδάκια μας λίγο ανωδικά. Έτσι. Και το κουμπάω έτσι στο πλάι και γεμίζω λίγο μπροστά. Εγώ το βουρτσάκι το χρησιμοποιώ και για να μπλεντάρω έτσι την... άμα έχω βάλει κάπου πολύ ποσότητα. Και συμπληρώνω εδώ τη γωνία μου. Εμένα μου αρέσει να κάνω λίγο γωνία έτσι, να δίνω λίγο εδώ έτσι γωνία και να το κατεβάζω. Έτοιμο το ένα το φρυδάκι για μένα. Και συμπληρώνω και στο άλλο, βάζουμε. Μπροστά δεν θέλω να το πατάω πολύ δυνατά. Θέλω ίσα ίσα έτσι λίγο, να μην βγει πολύ άγριο. Τη γωνία μου πατάω πιο έντονα. Και έχουμε κάνει και το άλλο φρυδάκι. Εγώ θα πάρω ένα πινέλο από τα Sephora, το είχα αγοράσει αυτό, που είναι έτσι. Και θα ταμποναριστά λίγο. Θα μπλεντάρω το concealer. Ωραία. Και τώρα θα πάμε να φορέσουμε το foundation μας. Πάλι το Pro Base της Moi χρησιμοποιώ τελευταία. Όταν θέλω για full glam χρησιμοποιώ αυτό. Όταν θέλω κάτι πιο ελαφρύ χρησιμοποιώ της MAC συνήθως. Τώρα θα χρησιμοποιήσουμε αυτό γιατί είπαμε θα κάνουμε κάτι σε πιο full glam. Λοιπόν, θα βάλω εδώ στο πρόσωπό μου. Εμένα μου αρέσει αυτό γιατί έχει αρκετή κάλυψη. Όταν θέλω δηλαδή έτσι να καλύψω αρκετές ατέλειες, μου αρέσει το συγκεκριμένο. Και πάλι με το ίδιο πινελάκι που χρησιμοποίησα πριν θα το μπλεντάρω.
Το συγκεκριμένο δίνει μάτιφη. Πολύ ωραία, πολύ πουδρένια. Σε κάποια σημεία έτσι που έχω παραπάνω σπυράκια ή κάποια τέλεια το κάνω ταμποναριστά έτσι ώστε να το καλύψει καλύτερα. Ωραία. Έχουμε κάνει όπως βλέπετε μια πολύ ωραία κάλυψη. Έχουμε δώσει λίγο, επειδή εμένα προσωπικά οι μαύροι μου κύκλοι δεν μ' αρέσει να φαίνονται πολύ, θα χρησιμοποιήσω, έχω αυτό το foundation, δεν είναι concealer. Η ίδια εταιρεία βγάζει και concealer, απλά εγώ δεν το έχω αγοράσει για κάποιο λόγο, έχω αγοράσει το make-up της. Είναι της Makeup Revolution και είναι λίγο πιο ανοιχτό σαν απόχρωση. Όπως βλέπετε. Και το βάζω έτσι κάτω εδώ για να φωτίσει λίγο. Αν είστε μανούλες και ξυπνάτε σαν και εμένα κάθε 3 και λίγο το βράδυ, χρειάζεστε έτσι ένα concealer να φωτίσει από κάτω. Υπέροχα. Και συνεχίζουμε με τα κοψίματα. Εγώ θα χρησιμοποιήσω πάλι της Makeup Revolution έναν που λέγεται Cream and Contour. Τα υλικά που χρησιμοποιώ θα τα γράψω και αναλυτικά κάτω από το βίντεο. Θα χρησιμοποιήσω αυτό. Εγώ συνήθως παίρνω το δάχτυλό μου. Φυσικά μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και ένα βουτσάκι. Αυτό είναι σαν κρεμούλα, έτσι η υφή του. Είναι λίγο σφιχτή. Θέλει λίγο να λιώσει δηλαδή έτσι στο δάχτυλο. Και συνήθως τραβάω μια γραμμή έτσι. Και από εδώ τραβάω άλλη μια γραμμή. Έτσι. Και συνήθως το μπλεντάρω έτσι μετά με το πινέλο λίγο. Λοιπόν, βάζω και λίγο εδώ έτσι. Τώρα έχω βάλει πολύ, αλλά θα το μπλεντάρω. Φυσικά για πιο ακρίβεια μπορείτε να το κάνετε και με ένα πινελάκι. Τώρα η μύτη μου μοιάζει λίγο περίεργη. Το πινέλο μου. Γιατί στην κάμερα μπορεί να μην φαίνεται, αλλά είναι έντονο το κόψιμο έτσι άμα το αφήσω. Και ορίστε, την κάναμε λίγο πιο λεπτή. Μετά θα συνεχίσω πέρα από αυτή την κρεμούλα. Θα χρησιμοποιήσω της Essence. Αυτό είναι παλιό προϊόν. Λέγεται Light Orient. Είναι bronzer. Είναι έτσι καφέ η απόχρωσή του. Το είχα χρησιμοποιήσει πολύ, μου άρεσε αρκετά. Θα πάρω έτσι ένα πινέλο τέτοιου τύπου. Και θα πάω εδώ. Θα κάνω έτσι. Και το ίδιο θα κάνουμε και γύρω-γύρω εδώ. Να δώσουμε λίγο πιο βάθος στο κούτελο. Εδώ, εδώ. Τέλειο. Τώρα θα συνεχίσω με... Εμένα μου άρεσε πάρα πολύ, επίσης πήρα της Essence. Αυτό εδώ λέγεται Baby Got Blush και είναι κρεμώδης ρούζ. Εγώ βάζω εδώ και εδώ. Και το συγκεκριμένο μου άρεσε πάρα πολύ και συνήθως εγώ το κάνω με τα δάχτυλα. Βέβαια θα μου πείτε μπορεί να φύγει το make-up από κάτω. Προσωπικά έχω δει ότι δεν φεύγει, οπότε το κάνω με τα δάχτυλά μου έτσι. Και το κάνω και λίγο αναδικά, δηλαδή μου αρέσει να το τραβάω το ρούζ προς τα πάνω. Και μπορεί να κάνω και λίγο εδώ στο μυτούλι να δώσω την ψευδέστηση, γιατί έχει κοκκινήσει και λίγο η μύτη. Και μετά θα προσθέσω ακόμα για blush, για ρουζάκι δηλαδή. Πάλι της Makeup Revolution, βασικά της Revolution Pro είναι, Sculpt and Glow λέγεται, Contour and Highlight παλέτα, είναι αυτή η παλέτα. Έχει αυτό εδώ που είναι έτσι ένα ρουζάκι λίγο ουδέτερο και δίπλα είναι το highlight του. Θα βάλουμε ρουζάκι, εδώ πέρα. Και θα βάλουμε και το highlight. Με αυτό το πινέλο μου αρέσει να βάζω το highlighter μου, που είναι σαν βεντάλια.
Θα πάρουμε αυτό εδώ. Δεν ξέρω αν φαίνεται ιδιαίτερα. Θα βάλουμε αυτό το highlight. Παίρνω έτσι μια μικρή ποσότητα. Και θα βάλουμε εδώ. Να δώσουμε λίγο λάμψη. Και το ίδιο και την άλλη πλευρά, έτσι εδώ. Τέλεια. Στη μυτούλα. Να δώσουμε λίγο λάμψη και στη μυτούλα μας. Και εμένα μου αρέσει να κουμπάω και λίγο πάνω από τα χειλάκια. Εδώ. Έτσι. Και είμαστε εντάξει με το πρόσωπο. Θα συνεχίσω, λέω να συνεχίσω με μάτια. Για τα μάτια θα συνεχίσουμε με μια καταπληκτική παλέτα, την οποία είναι της W7 και λέγεται Socialite. Έχει έτσι μέσα όλα, είναι πολύ ωραίες αποχρώσεις rose gold, έχει μερικά γλιτεράκια πάρα πολύ ωραία, έτσι καφέ nude rose. Θα χρησιμοποιήσω την απόχρωση που λέγεται polished, είναι αυτήν εδώ, είναι καφετίζει. Θα την τοποθετήσω στην εξωτερική γωνία του ματιού μου και θα πηγαίνω σιγά σιγά, θα σβήνω προς τα μέσα. Έτσι. Και το ίδιο χρώμα θα χρησιμοποιήσω, θα πατήσω έτσι λίγο τη βεντάλια του συγκεκριμένου πινέλο και θα βάλω και από κάτω, έτσι γραμμή. Και μετά θα χρησιμοποιήσω την απόχρωση Extravagance, που είναι αυτήν εδώ, είναι γλιτερωτή μοβ. Και θα την τοποθετήσω με το δαχτυλάκι μου τη συγκεκριμένη. Εδώ έτσι, τα μποναριστά. Οι συγκεκριμένες σχέσεις μου αρέσουν πολύ, έχουν πολύ ωραία κρεμόδιφη και έχουν πολύ καλή απόδοση στο μάτι. Τέλεια. Και το μάτι είναι έτοιμο. Πάμε να κάνουμε και το άλλο μάτι, θα το κάνω off camera για να το κάνω λίγο πιο γρήγορα. Και αφού έχω φτιάξει και το άλλο μάτι και έχω τελειώσει, σκέφτομαι αφού θα κάνουμε full glam να βάλω και eyeliner. Για eyeliner θα χρησιμοποιήσω πάλι της Essence είναι, λέγεται Super Precise Eyeliner. Είναι ένα πάρα πολύ λεπτό, λέει ότι είναι και waterproof. Έχει πάρα πολύ λεπτό πινελάκι, πραγματικά. Θα τραβήξουμε μία γραμμή ανωδική, έτσι, και μετά θα πάρουμε και θα ενώσουμε εδώ. Τέλεια, βάλαμε το eyeliner από το ένα μάτι και αφού κάναμε το eyeliner και στο άλλο μάτι, εντάξει δεν χρειάζεται να φαίνεται και τέλειο, αφού λοιπόν τελειώσουμε και με το eyeliner θα περάσουμε στη μάσκαρα. Λέω εν τέλει να μην φορέσω ψεύτικη βλεφαρίδα, γιατί η συγκεκριμένη μάσκαρα μου κάνει τις βλεφαρίδες σαν να είναι ψεύτικες. Εγώ θα χρησιμοποιήσω της Essence την Last Princess, αυτή που είναι σε μπλε το καπάκι, τα γράμματα, η οποία είναι αδιάβροχη. Εγώ φοράω συχνά την αδιάβροχη γιατί είμαι και ευσυγκίνητη εγώ. Οπότε φοράω την αδιάβροχη. Έχω δύο. Ένα που είναι μια πιο παλιά συσκευασία που μου τελειώνει και μία που είναι σχετικά καινούρια. Χρησιμοποιώ την παλιά, το βουρτσάκι της παλιάς. Να πάρω καθρέφτη γιατί έτσι δεν γίνεται δουλειά. Χρησιμοποιώ το βουρτσάκι της παλιάς για να διαχωρίσω λίγο εδώ τις βλεφαρίδες μου. Και άμα κατά λάθος κάνω καμία κίνηση και βάψω και το μάτι με τη σκιά. Ορίστε.
Και με το άλλο που είναι το καινούργιο, η πιο καινούρια συσκευασία, που έχει πιο πολύ προϊόν μέσα. Θα πάμε και θα τις περάσουμε τώρα κανονικά. Υπάρχει καμιά γυναίκα που να βάζει μάσχαρα χωρίς να έχει ανοιχτό το στόμα? Ή μόνο εγώ είμαι? Εγώ όταν βάζω μάσκαρα το στόμα δεν μπορώ να το κρατήσω κλειστό. Θα μου μπει καμιά μύγα καμιά μέρα. Λοιπόν, πάμε να χτενίσουμε από εδώ. Τέλεια. Πάμε να φορέσουμε δεύτερη στρώση. Τέλεια. Τελειώσαμε και το άλλο μάτι. Και τώρα μας έχουν μείνει χείλια. Θα χρησιμοποιήσω τη Colourpop, ένα μολύβι. Εμένα γενικά τη Colourpop που μου αρέσουν πάρα πολύ τα προϊόντα. Έχει πάρα πολύ ωραίες αποχρώσεις, πάρα πολύ ωραίες σκιές που έχω αγοράσει. Βέβαια, τα συγκεκριμένα μολύβια χιλιών που έχω πάρει της Colourpop έχουν ένα κακό. Έτσι, δεν ξέρω γιατί γίνεται έτσι το μολυβάκι τους και πρέπει να το πετάξει μετά για να βγει η μύτη. Τέλος πάντων, αλλά έχουν τρομερή απόχρωση και απόδοση. Κάνω έτσι το περίγραμμο. Είναι πολύ κρεμώδη η υφή τους. Απλά είναι εκνευριστικό όντως. Τέλεια. Και λέω τώρα για κραγιόν να χρησιμοποιήσω ένα από τα αγαπημένα μου nude κραγιόν, το οποίο βασικά είμαι ανάμεσα σε δύο. Είμαι ανάμεσα στο Velvet Teddy. Ναι, θα χρησιμοποιήσω το Velvet Teddy, είναι της MAC. Είναι η πιο ωραία nude τέλεια απόχρωση, για μένα τουλάχιστον, που υπάρχει. Γενικά τα κραγιόν της MAC είναι έρωτας. Και θα κατεβάσουμε τα μαλλιά μας. Και έχω φάει τρίχα. Και είμαστε έτοιμοι. Και πάμε να σας το δείξω και από άλλες γωνίες. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Αυτές οι αποχρώσεις, οι ροζ gold, μου αρέσουν πάρα πολύ. Θα βγάλω και φωτογραφίες. Ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο. Είναι το πρώτο βίντεο που μιλάω. Ελπίζω να μην βγήκε πάρα πολύ περίεργο. Θα προσπαθήσω να το κόψω, ράψω, να το κάνω να φαίνεται έτσι πιο ωραίο. Γιατί πιστεύω μιλάω πολύ κιόλας στα βίντεο μου. Και γενικά μιλάω πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Φιλάκια πολλά.